Γεια χαρά σε όλους, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Έχουμε πάρα πολύ καιρό να τα πούμε. Η αλήθεια είναι ότι είχα να ανεβάσω 2 με 3 μήνες κάποιο βιντεάκι. Τώρα ξεκίνησα ξανά. Με έφαγε λίγο η δουλειά, λίγο η βαρεμάρα. Δεν είχα λίγο διάθεση, είχα κάποια δικά μου θεματάκια. Τώρα είμαστε εδώ, τώρα θα ξεκινήσω να ανεβάζω λίγο πιο τακτικά. Σήμερα εγώ και η Μαρία ξεκινάμε να πάμε στα Λουτρά Πόζαρ μαζί με ένα ακόμα ζευγάρι. Και ελπίζω να περάσουμε ωραία, που θα περάσουμε ωραία εννοείται. Έχουμε ξαναπάει αρκετές φορές, μας αρέσει πάρα πολύ να πηγαίνουμε στα Λουτρά. Θα κάνουμε και μια γύρα στην Αριδαία, θα πάμε σε κάποια ωραία εστιατόρια, μαγαζάκια. Αυτά, θα έχουμε πολύ υλικό. Τα λέμε εκεί. Μόλις φτάσαμε στο ξενοδοχείο, Αλκιόνης, έτσι λέγεται. Θα σας κάνω ένα tour το δωμάτιο. Ο λόγος που το κλείσαμε είναι το υδρομασάζ. Θα το δείτε, είναι πάρα πολύ ωραίο το δωμάτιο γενικά. Έχει τα πάντα και έχει και απίστευτη θέα. Αυτό είναι το δωμάτιο. Έχει υδρομασάζ και τζάκι. Πάρα πολύ ωραίο. Σας δείξω και έξω το μπαλκόνι. Τώρα βρέχει. Εδώ είναι το μικρό μας μπαλκονάκι. Έχει ωραία θέα. Ένα τραπεζάκι, 2 καρεκλίτσες, αυτά. Πάλι πίσω. Σας δείξω και το μπάνιο. Και εδώ είναι και το μπάνιο μας. Και εγώ. Και αυτό πολύ ωραίο. Και κουζίνα, τώρα το είδα. Τώρα το συνειδητοποίησα. Έχουν βάλει τίποτα στο ψυγείο? Μπα, φτώχεια καταραμένη. Λαπίτσα, μια χαρά. Άντε άναψε το τζάκι. Εννοείται πως θα δοκιμάσουμε και το υδρομασάζ. Γι' αυτό το κλείσαμε εξάλλου. Και τώρα θα ετοιμαστούμε και θα πάμε να φάμε μαζί με τα παιδιά. Ξεκινήσαμε και τώρα θα πάμε σε ένα ωραίο μαγαζί να φάμε που μας πρότειναν. Στο Διόνυσο. Διόνυσο, έτσι λέγεται, σωστά? Ναι. Ωραία, θα πάμε στο Διόνυσο και εννοείται αύριο θα πάμε στο Κόκκινο Πιπέρι. Δεν υπάρχει άτομο που να έχει έρθει στα Λουτρά Πόζαρ ή να έχει πάει στην Αριδαία και να μην ξέρει το Κόκκινο Πιπέρι. Αλλά θα πάμε αύριο εκεί. Σήμερα θα πάμε στο Διόνυσο. Πρώτη φορά θα πάμε στο Διόνυσο, δεν έχω ξαναπάει. Ελπίζω να έχει ωραίο φαγητό. Θα φανεί. Σαλατούλα χωριάτικη και φέτα σουσάμι, ελίτσες. Την έβαλε κάτω από το τραπέζι. Τι ήθελε να την ξαναβάλει. Αυτό είναι αγριογούρνο με κάστανο. Και αυτό τι είναι, Μαρή? Αυτό είναι κόκορες με
Pappardelles, tagliatelles. Sì, questo è maricone. Κόκορας κρασάτης. Αυτό φαίνεται ωραίο. Έχει και κάστανα και κάτι ακόμα. Και μανιτάρια. Έχει και μανιτάρια, ναι. Αυτό φαίνεται πολύ ωραίο. Και πουρές ελληνόιδες. Πήρα μπριζολοπαντσέτα, τεράστια είναι. Και η Μαρία πήρε τηγανιά χοιρινή. Κοτόπουλο. Κάθε φορά το ίδιο παίρνει. Ξενέρωτη. Εξενέρωτη. Έφαγες κάστανα. Δεν χρειάζεται το καφέ. Μόλις φτάσαμε και στο ξενοδοχείο, κουράστηκα πάρα πολύ, αλλά πέρασα πάρα πολύ ωραία. Μετά από το Διόνυσο πήγαμε στην Αριδαία, σε μια γνωστή καφετέρια, Joyce Bar λέγεται, την οποία την έχει ο Πατσίδης που είναι στους Boxholics, και είδα και τον Πατσίδη και τον Μπάμπη, το Φεσάτογλου από τους UH. Θα σας δείξω και φωτογραφία, βγήκαμε και φωτογραφιούλες. Πάρα πολύ ευχαριστή τύπη, πάρα πολύ ωραία τύπη. Χάρηκα πάρα πολύ που τους είδα από κοντά, γιατί η αλήθεια είναι ότι με αυτούς μεγάλωσα, τους παρακολουθώ εδώ και αρκετά χρόνια, και κάποια στιγμή θα δω και όλη την ομάδα από κοντά. Τώρα θα ανάψω το τζάκι και αύριο το πρωί θα πάμε στα Λουτρά Πόζαρ. Κλείσαμε 2 ιδιωτικές πισίνες και μετά θα πάμε να φάμε λογικά στο Κόκκινο Πιπέρι. Αυτά. Μόλις άναψα και το τζάκι, τώρα πόσο θα κρατήσει δεν ξέρω, ελπίζω να κρατήσει, και θα πάμε για ύπνο. Τα λέμε αύριο. Αναφέρω το τζάκι. Κατεβήκαμε για πρωινό. Ναι, και μου είπε ο Νίκος. Ρώτα τα παιδιά, άναψε να πάρουν τους φανάρους. Σήμερα. Πάλι τρως. Σήμερα. Θέλω να φάμε μια πιτιά. Μόλις ήρθαμε στα Λουτρά Πόζαρ, βρέχει πάρα πολύ, όλη μέρα βρέχει βασικά από χθες, δεν έχει σταματήσει. Τώρα είμαστε στα μαγαζάκια εδώ, να σας δείξω τι έχει. Έχει πολύ ωραία πραγματάκια. Εγώ αυτό εδώ θα πάρω, το οποίο είναι αμύγδαλο καραμελωμένα με φράουλα. Το άλλο είναι αμύγδαλο με καραμέλα και μπισκότο, έχει αρκετές γεύσεις. Έχει αρκετά πραγματάκια. Δεν σταμάτησε να βρέχει, όλη μέρα βρέχει από χθες. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραία. Για δοκίμασα να μας πεις. Και ροζέ επίσης έχει. Πάλι είναι γλυκό. Ωραία κρασάκια, έτσι. Πόσο έχει? Για δοκίμασε. Πολύ καλό. Ένα ξηρό. Καλό είναι. Πολύ νόστιμο. Αρχίζουν μερίδες αξίδι, αλλά μετά... Αλλά είναι πεντανόστιμο. Εγώ δεν πίνω γιατί οδηγάω. Δοκίμασε μια γλίτσα. Να έχουμε μερίδες αξίδι στην αρχή, αλλά είναι πεντανόστιμο. Πεντανόστιμο. Δεν έχει μέσα συγκριτικά και επίσης τα μέλια τα οποία τα φτιάχνουν. Ωραία μυρί. Με τα πλάτα. Περνάτε από εκεί και μετά παρέστερα. Δεν έχει τίποτα να κάτσετε, αλλά περνάμε όλοι από εκεί. Ωραίο είναι. Σαν μια κοινωνία. Τι να πάρουμε. Ό,τι θέλετε. Κάτι θα πάρουμε από εδώ. Έχει μέλια, έχει ξηρούς καρπούς ωραίους, Εδώ θα πάτε. ωραία κασάκια. Πάτε. Εμείς θα πάρουμε βατόμουρο, αμύγδαλο. Κάσιους. Πολύ ωραία, με μέλι και αλάτι. Μου έδωσε η κυρία. Αυτά με σοκολάτα και μπανάνα δεν ξέρω. Αλλά και αυτά πιστεύω και αυτά δεν είναι ωραία. Εγώ θέλω αυτά. Το με βατόμουρο, αμύγδαλο. Είναι ό,τι καλύτερο. Λήψη οργανικών. Θέλεις να δοκιμάσεις ένα καρότο? Έλα τώρα να δεις, θα σε τρελάνω. Χορτάτι θα πει,
Τώρα θα είμαστε στο κόκκινο πιπέρι να φάμε. Έχουμε ξαναέρθει στο συγκεκριμένο μαγαζί. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Τι πήραμε? Ό,τι πήραμε και χτες. Πατάτες, φέτα με μέλι και ζουζάνι και πιπεριά. Το τσουμπλέκι θα βγάλεις. Α, πιπεριά δεν πήραμε χτες. Τσουμπλέκι. Σήμερα κάναμε αλλαγή, πήραμε την πιπεριά. Πρώτη πατάτα. Φέτα σουσάμι, κλασικά, όπως και χθες. Πατατούλα τηγανιτή και πιπεριά. Τι πιπεριά? Παιδιά είναι ψητή χλωρίνης εδώ της περιοχής. Ξέρεις να κόβεις, βλέπω. Ναι, ναι. Η Ελένα στο σπίτι μου έχει αφήσει όλα τα μαχαίρια. Ξέρεις γιατί όμως? Γιατί δεν θέλει με τίποτα να αλλάξουμε μαχαίρι χέρι με χέρι. Ναι, με τίποτα. Είναι και σωστό παιδί μου, το ξέρεις. Είσαι παλιοπερίεργη, Ναι, είναι κουσιά, έπρεπε να το πείτε. Όχι, απλά όταν αλλάξεις μαχαίρι με μαχαίρι θα μαλώσεις, έτσι λένε. Δεν πήρες τον κυρία μου μέσα. Πήρες μόνο το γύρω-γύρω. Έτσι λένε. Εγώ φταίω που το λένε. Ναι, δεν κάνει, εγώ Να κουσιά. μου βασικά είναι καλύτερο δεν το piscinό και λέτε. Το δοκιμασάτε. Δεν δοκίμασα, όχι, αλλά φαίνεται πάρα πολύ νόστιμο. Αυτό φαίνεται πάρα πολύ νόστιμο. Για δοκίμασε να μας πεις. Είναι. Είναι. Αλλά η χθεσινή είχε και σουσάμι. Γιατί δεν έχει σουσάνι? Όχι, η χθεσινή είχε πανάρισμα. Γύρω-γύρω. Πιστεύω το χθεσινό ήταν πιο ωραίο. Δεν δοκίμασα, θα το δοκιμάσω, αλλά Εμένα μου φαίνεται πιο ωραίο το φύλλο. πήρα ένα μπιφτέκι γεμιστό. Εσύ, Ελίνα, τι πήρες? Τσουμπλέκι. Τσουμπλέι, Τσουμπλέκι. τσουμπλέκι και τι έχει? Έχει μοσχαράκι, κασέρι και μελιτζάνα. Ωραίο φαίνεται. Και κασέρι. Εσύ, Μαρία? Κοτόπουλο γεμιστό. Ωραίο φαίνεται, εντάξει, δεν Ντομάτα, καταλάβω. μπέικον και κασέρι. Εσύ, κλασικός χωριάτης, κότσι. Κότσι, πουρέ, παραδοσιακά. Προχθές δεν μου είπες ότι σ' άρεσε. Ναι, απλά μου άρεσε πολύ το τσουκλέκι σαν ιδέα. Ωραίο φαίνεται. Θέλω να πάρω κάτι που το Εγώ εδώ, παραδοσιακός, μπιφτέκι γεμιστό. Ωραίο φαίνεται. Να το δοκιμάσουμε. Αυτό που πήρε η Ελίνα, το τσουμπλέκι, είναι όντως πάρα πολύ νόστιμο. Δεν έχω ξαναφάει κάτι τέτοιο. Θα το ξαναπροτιμήσω. Και εμένα το μπιφτέκι μου, κλασικά πάρα πολύ νόστιμο. Το έχω ξαναπάρει. Μαρία, Πάρα πολύ νόστιμο. σου άρεσε το φακάκι? Με πετυχαίνεις σήμερα σε άδεια. Φουντοσές. Αφού έχουμε το τζάκι. Καλημέρα, είναι 12.30 ώρα, μόλις φύγαμε από το ξενοδοχείο. Και τώρα θα πάμε στο Pozar Park, που έχω δει ότι είναι πάρα πολύ ωραίο. Σε story που έχουν ανεβάσει τα παιδιά από τους Boxholics και από διάφορα άλλα παιδιά που έχω δει. Έχει καλή μέρα, σήμερα δεν βρέχει, σήμερα που φεύγουμε δεν βρέχει, σταμάτησε να βρέχει. Τόσο τυχεροί είμαστε. Χθες όλη μέρα και προχθές που ήμασταν, που κάναμε βόλτες, έβρεχε όλη μέρα. Αλλά έχω βγάλει ωραία πλάνα. Τώρα πάμε στο Pozar Park και μετά θα πάμε στην Έδεσα, στους καταράκτες. Γιατί είναι η αλήθεια ότι εγώ και η Μαρία δεν έχουμε πάει ποτέ μα ποτέ στους καταράκτες στην Έδεσα. Και είναι ευκαιρία τώρα που γυρνάμε πίσω Χαλκιδική να πεταχτούμε και μία βόλτα στην Έδεσα. Αυτά. Μπράβο στα παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο το μέρος εδώ στη Φάρμα, στο Pozar Park.
Έχει και πόνι. Θα πάμε να παίξει η Μαρία με τα πόνι. Και έχει μεγάλη έκταση. Είναι πολύ ωραίο. Είναι ό,τι πρέπει για οικογένειες. Είναι πανέμορφο. Δείτε εδώ. Μπράβο. Πάρα πολύ καλή δουλειά. Ζηλεύω γιατί στα δικά μου μέρη, στη Χαλκιδική, δυστυχώς τέτοια δεν έχουμε. Δεν θα γκρινιάξω, θα γκρινιάξω άλλη φορά για αυτό το πράγμα. Αλλά ζηλεύω. Μπράβο τους. Ήρθε και ο φίλος μας, μόλις το φωνάξαμε. Α! Κούκλος ή κούκλα, τι είσαι? Ταιριάζετε, είστε και στα ίδια χρώματα. Δες τι γλυκό που είναι. Θες να το πάρουμε μαζί μας? Όχι, είναι εδώ της φάρμας. Αλλά δες τι αγαπησιάρικο που είναι. Καλό. Ναι, είναι πολύ αγαπησιάρης. Καλό. Για αγαπησιάρα. Έχει και παιδότοπο. Δεν θέλω να έρθω για δουλειά. Εδώ, εντάξει, θα σε στείλω εδώ για δουλειά. Στο παιδότοπο εδώ, στη φάρμα. Παιδάκια. Έχει και παιδότοπο. Εδώ είναι και τα μικρά μας. Έχει απίστευτη θέα. Έχω πάθει σοκ με τη θέα. Όλο τρώτε βρε, φτάνει, θα σκάσετε. Δεν θα πουλάει και με την αμυντική που φαίνονται από πίσω μας. Είσαι λίγο χαδιάρικο, Είσαι λίγο χαδιάρικο. Και καλό σκυλάκι. Τίνος είσαι εσύ. Έτσι δεν λένε οι παππούδες στο χωριό. Τίνος είσαι εσύ. Σε μυρίζει. Θα γίνει μεγάλο αυτό. Σαν και σένα. Να τα χαϊδέψω, αλλά δεν θέλω να τα ενοχλήσω. Εντάξει, το χάιδεψα λίγο. Μόλις φτάσαμε στην Έδεσσα, στους καταράκτες. Για να πάμε να δούμε τους καταράκτες. Σήμερα κάναμε ένα ωραίο tour. Σας δείξαμε πολύ ωραία πλάνα. Ελπίζω να σας αρέσουν. Γράψτε μας και στα σχόλια μας σας άρεσαν τα πλάνα που τραβήξαμε, τα μέρη που πήγαμε, που επισκεφτήκαμε γενικά. Μόλις φτάσαμε στον καταράκτη, είναι πανέμορφα. Απορώ πως και δεν έχω έρθει και είμαι δίπλα. Σου άρεσε? Μπήκαμε και στο σπήλαιο. Πώς και με σε χάσω μέσα στο σπήλαιο. Α, είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι τόσο ωραία εδώ μέσα. Ναι. Είναι πάρα πολύ ωραία. Κατέβαινε. Πρόσεχε με γλιστρήσεις. Εγώ πατήσω. Εγώ το βλέπω να έρχεται εδώ. Οπότε προσέχω. Και λίγο τρομακτικό.
κακό. Γιατί? Σκοτάδι, δεν ξέρεις τι έχει. Αλλά είναι τόσο ωραίο. Έχει αυτή την άγρια, την ωραία, την ομορφιά. Ναι, είναι πολύ ωραία. Κάτσαμε σε ένα μαγαζί εδώ στους Καταράκτες να πάμε, να τσιμπήσουμε κάτι. Εγώ πήρα ένα απλό classic club sandwich, η Μαρία πήρε ένα club sandwich με κοτόπουλο. Ωραία. Καλό είναι. Μόλις επιστρέψαμε πίσω στα σπίτια μας, ήταν πάρα πολύ ωραία. Πέρασα πάρα πολύ ωραία. Όσοι δεν έχετε πάει στα Λουτρά και στην Έδεσα στους Καταράκτες, να τα επισκεφτείτε. Είναι πάρα πολύ ωραία και αξίζει πραγματικά. Αυτά. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα subscribe, γιατί έτσι στηρίζετε το κανάλι. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά σε όλους, καλή συνέχεια. Γεια σας.